Πάμε, μπρο μου. Λοιπόν, Άντε, τι άλλο θα μου βάλεις, όλα τα έκανα. είναι το πρώτο βίντεο. Α, το πρώτο, συγγνώμη. Λοιπόν, Challenge με τον Κώστα. 5 ασκήσεις από την πιο εύκολη έως την πιο δύσκολη. Για να δούμε, θα φτάσει στο τέλος. Επίπεδο 1, κοιλιακούς, βάζεις και τα πόδια σου, χέρια πίσω από το κεφάλι που είναι πιο δύσκολο από το να τα έχεις μπροστά στο στήθος. Ωραία. Και θέλω 2 καλές επαναλήψεις μέχρι πάνω. Sit-ups. 1. Εντάξει, επίπεδο 1 είναι λογικό να τα βγάζει εύκολα. Άμα δεν τα βάζεις και αυτό, εντάξει. Άντε, πάμε στο επίπεδο. Τόσο εύκολα όλα. Πάμε επίπεδο 2 τώρα. Καθίσματα με 55 κιλά που είσαι 55. Θέλω μία, αλλά καλή, ποιοτική. Πες μία. Τώρα γιατί μου βάζεις τόσο εύκολα. Βαθύ. Θες πιο κάτω. Άντε, ναι. Εντάξει, εντάξει. Άντε και μία τέτοια. Λοιπόν, επίπεδο νούμερο 3. Βυθίσεις. Αλλά θέλω μία καλή επανάληψη μέχρι την γροθιά μου. Μία. Ναι. Πάλι εύκολα μου βάζεις. Εδώ, δες. Τι παίρνω, ρε. Πάρε 2. Επίπεδο 4. Άμα κάνεις και αυτό, εντάξει, τι να πω. Ούτε εφημερίδα δεν μπορεί να πηδήξει δηλαδή. Για να μετρήσεις πρέπει να κάνεις 3 όμως, γιατί τώρα η μία είναι πολύ εύκολη νομίζω, έτσι δεν είναι. Ακόμα μία, εντάξει. Καλή, εντάξει. Τι στο δίνω. Εντάξει, το τελευταίο challenge δεν το βγάζουν σκέψου ούτε άντρες. Οπότε πάμε να το δοκιμάσεις, αλλά είναι σίγουρο fail. Σίγουρο. Μην στεναχωρηθείς που δεν θα το βγάλεις. Είναι η αγαπημένη άσκηση του Bruce Lee. Dragon Flag. Οπότε σηκώνεις όλο τον κορμό σου πάνω. Εγώ θέλω να κάνεις μόνο μία αρνητική. Δηλαδή να κατέβεις ίσια το κορμί σου μέχρι κάτω. Και κάπου εδώ, παιδιά, το challenge τελειώνει γιατί δεν μπορεί να ισιώσει και θα χάσει την τεχνική της. Αλλά δεν πειράζει, δεν είναι όλα για όλους. Πείτε μου τι άλλο challenge θέλετε να κάνουμε. Όμως, την επόμενη φορά δεσμεύομαι ότι θα τη βγάλω. Γράψτε τι άλλο challenge θέλετε και τα λέμε στο επόμενο.